κύριοι συνάδελφοι, αντίθετα με όσα κατατέθηκαν από συναδέλφους σε αυτή την αίθουσα σήμερα, εγώ πιστεύω ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός είναι άνθρωπος ιδιαιτέρων ικανοτήτων. Και το λέω αυτό διότι κατόρθωσε επί 2 χρόνια να κρατά σε νευρική κρίση τον ελληνικό λαό. Ζήσαμε ένα απίστευτο θέατρο του παραλόγου σήμερα, με τον ελληνικό λαό να περιμένει στις οθόνες της τηλεοράσεώς του πότε παραιτείται, πότε δεν παραιτείται ο κύριος Παπανδρέου, πότε κάνει συγκυβέρνηση και πότε όχι με τον κύριο Σαμαρά. Και επί τη ευκαιρία, πολύ βολική η απουσία της Νέας Δημοκρατίας. Τι συμβαίνει άραγε με το δίπολο? Η νεότερη πολιτική ιστορία του τόπου έχει υποστεί πολλά δεινά από τέτοια δίπολα. Και η ελληνική κυβέρνηση είναι υπόλογη απέναντι στον ελληνικό λαό για όσα πολιτικά εγκλήματα έχει διαπράξει, και είναι πολλά, και τα οποία δεν θα περάσουν έτσι. Αυτό να το γνωρίζετε. Κύριε Κολοκοτρώνη, ορίστε κύριε Πρόεδρε. Ναι, λίγο πιο χαμηλούς τόνους. Κοιτάξτε, όταν μιλούν έτσι, με αυτόν τον τρόπο, δεν χρειάζεται άλλοι συνάδελφοι, δεν ενοχλείστε. Δεν χρειάζεται. Παρακαλώ, δεν εκυβρίζω κανέναν. Πιο ήρεμους. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο μιλώ. Πιο ήρεμους τόνους. Και θα σας παρακαλέσω να τον ενεχθείτε όπως ανέχεστε και τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Άλλα σας λέει το πρωί και άλλα το βράδυ. Θα δούμε πόσα δεινά υπέστη την τελευταία διετία ο ελληνικός λαός. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός και η κυβέρνησή του εξόντωσαν τα συνήθη υποζύγια, μισθωτούς και συνταξιούχους, στους οποίους έχει επιβάλει αβάσταχτους έμεσους και άμεσους φόρους και επίσης ειδικούς φόρους κεφαλικούς. Τη χώρα την χλέβη των Βαλκανίων και όχι μόνον αυτών, με την Αλβανία να λέει ότι δέχεται τους άνεργους και κακόμοιρους Έλληνες και τους προσφέρει δουλειά. Ποια? Η Αλβανία. Με τα Σκόπια να δέχονται το όνομα Μακεδονία, να τους το χαρίζετε το όνομα Μακεδονία και να ενοχλείστε και από πάνω, επειδή έχετε έναν άνθρωπο μπροστά σας, έχετε ένα λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό, ένα κομματικό σχηματισμό που ενοχλείται από όλα αυτά. Διέλυσε το Πασόκ τους εισπρακτικούς μηχανισμούς, δεν έχει χρήματα και συνεχώς δανείζεται. Και πέραν αυτού, συνεχώς, αναδίμηνο και τρίμηνο, μας σώζει από τη χρεοκοπία. Κοιτάξτε να σας πω, αρκετά μας σώσατε. Φτάνει μέχρι εδώ. Καιρός να τα μαζέψετε, να πάτε σπίτια σας και να αφήσετε ήσυχο αυτό τον τόπο να κυβερνηθεί από ανθρώπους που μπορούν να λένε την αλήθεια. Ορισμένες ακόμη καθαρές κουβέντες για τη Μακεδονία. Σε ό,τι αφορά στην ονομασία, για μας το θέμα των Σκοπίων είναι κρίσιμο. Για μένα δεν υπάρχει καμιά δυνατότητα να δεχθώ τον όρο Μακεδονία υπό η ανδήποτε μορφή αυτός περιέχεται στην ονομασία των Σκοπίων. Αν, κύριε Υπουργέ, σπεύσετε να απορρίψετε ως εθνικιστικές κορώνες τα λόγια που ακούσατε, θα σας θυμίσω ότι είναι λόγια του Ανδρέα Παπανδρέου στην ομιλία του στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης το 1992. Θέλω να μου πείτε ποιος, πού, πότε εξουσιοδότησε οποιονδήποτε να παραδώσει το όνομα Μακεδονία στα Σκόπια. Θα πει κανείς, τι να κάνουμε, ένα νέο συμβούλιο? Δεν θα ήταν άσχημο, επειδή κατά το νομικό μας πολιτισμό νόμος με νόμο καταργείται, ένα έστω και άτυπο εθνικό συμβούλιο θα μπορούσε να ανατρέψει τη στάση της χώρας μας με ένα παρόμοιο άτυπο συμβούλιο, έστω για να καταγραφούν οι απόψεις και να καταγραφεί ιδιαιτέρως ότι ένα κόμμα του Ελληνικού Κοινοβουλίου δεν παραδίδει το όνομα Μακεδονία στα Σκόπια. Μαθαίνουμε
ότι δεχθήκατε, κύριε Υπουργέ, τον όρο Βόρεια Μακεδονία. Και μάλιστα τα Σκόπια το θέλουν και δεν τον θέλουν. Αν αλήθεια αύριο αποφασίζετε να τους χαρίσετε το όνομα Άνω Μακεδονία, εμείς οι Μακεδόνες τι θα είμαστε? Κάτω Μακεδονία? Και πόσο κάτω επιτέλους? Πόσο κάτω επιτέλους? Δυστυχώς θέλω να σας πω, γιατί πυρώνεται η καρδιά ημών των Μακεδόνων όταν μιλάμε γι' αυτό, και ενώ συναδέλφους από όλα τα κόμματα με τους οποίους συνομιλώ, λυπάμαι να πω ότι έχετε κάνει επίκαιρους τους στίχους του εθνικού ποιητού, καθώς τα Σκόπια μας κάνουν και το δύσκολο και τη δύσκολη χώρα, ότι δυστυχής παρηγορία τώρα σου μείνε να λες, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά θα πρέπει να θυμίσω τον μόλις κατελθόντα εκ του βήματος αξιότιμο κύριο Υπουργό αυτό που είχε πει κάποτε ο Γιώργος Παπανδρέου, ότι εδώ μέσα, κύριε Υπουργέ, οι αριθμοί ευημερούν, αλλά έξω οι άνθρωποι υποφέρουν. Και μου δώσατε την εντύπωση ότι του ζητάτε και τα ρέστα από πάνω. Λοιπόν, λίγη ποιότητα, τουλάχιστον στην εκφορά του λόγου σας, θα ήταν καλύτερο για σας. Και μοιάζετε πολύ με τη Νέα Δημοκρατία, γιατί πρεσβεύετε τα ίδια. Σας θυμίζω ότι αυτή τη στιγμή συγκυβερνάτε με τη Νέα Δημοκρατία. Και άντε να μου πείτε ποια είναι η διαφορά σας με τη Νέα Δημοκρατία σε ό,τι αφορά το θέμα των Σκοπίων. Χαρίσατε ή όχι το όνομα Μακεδονία στο Κοινοβούλιο που δεν χαρίζει το όνομα Μακεδονία στα Σκόπια? Μπορείτε τώρα να πείτε στον Έλληνα πολίτη με τον ίδιο τρόπο που μιλούσατε νωρίτερα, ότι του κόψατε 5 έως 6 φορές το μισθό και τη σύνταξή του, να του πείτε γιατί δεν μπορέσατε ούτε στο ελάχιστο να αγγίξετε τη φοροδιαφυγή? Μπορείτε να του πείτε ότι αφήσατε δισεκατομμύρια ανείσπρακτων φόρων να παραγραφούν ή να θεωρηθούν ανεπίδεκτα εις πράξεως? Μπορείτε να του πείτε ότι 14.000 μεγαλοφιλέτες χρωστούν 37 δισεκατομμύρια ευρώ και αν το 20% μόνο από αυτά είχατε καταφέρει να εισπράξει, δεν θα χρειαζόταν τα νέα μέτρα ύψους 7 δις που θα αποδεκατήσουν όποια παραγωγική δραστηριότητα έχει μείνει όρθια? Αναρωτιέμαι πράγματι αν έχετε το θάρρος να του πείτε την αλήθεια, και την αλήθεια που τον αναμένει τον Ιούνιο. Οπότε και αναμένονται νέες περικοπές μισθών και συντάξεων. Ανεξάρτητα όμως από τους λόγους και τα αίτια των καθυστερήσεων, τα οποία ουδόλως ενδιαφέρουν τον έμπορο του κέντρου της Θεσσαλονίκης, που είδε το τζίρο του να μειώνεται κατά 70%, ή τον επιχειρηματία που έκλεισε την επιχείρησή του, ή τον εργαζόμενο που έχασε τη δουλειά του, για όλους αυτούς τους ανθρώπους το κυρίαρχο ζήτημα είναι ότι πλήρωσαν πολύ ακριβά την καθυστέρηση και την αναποτελεσματικότητα ενός κράτους που με αγκυλώσεις και δίσκαμπτες δομές ανέτρεψε τη ζωή του. Και για αυτούς τους λόγους ακούσαμε νωρίτερα την κυβέρνηση να λέει ότι έλαβε και ευχαριστήρια επιστολή από πάνω. Τρίτο Πάσχα θα κάνουν οι επιχειρήσεις των οδών Μοναστηρίου και Δελφών, κλεισμένοι με σειρματοπλέγματα, όπως λένε οι ίδιοι, αφού οι υψωμένες λαμαρίνες των εργοταξίων όχι μόνο αποτρέπουν το αγοραστικό κοινό να επισκεφτεί τα καταστήματά τους, αλλά καταγγέλουν αύξηση των διαρρήξεων και κλοπών λόγω της περιορισμένης ορατότητας και της απομόνωσης που υφίστανται. Μόνο στην περιοχή των εργοταξίων επί της οδού Μοναστηρίου έχουν βάλει λουκέτο, κύριε Υπουργέ, πάνω από 30 καταστήματα, ενώ όσοι συνεχίζουν να κρατούν τις επιχειρήσεις τους ανοιχτές κραυγάζουν, όπως είναι σαφές ότι η καθυστέρηση κατά 1, 2 ή περισσότερα χρόνια της υλοποίησης εκτέλεσης του έργου του μετρό συμπαρασύρει την οικονομική ζωή ολόκληρης πόλης, δεδομένου ότι περιορίστηκε σημαντικά ο αριθμός των καταναλωτών από τους όμορους νομούς, μειώθηκε η τουριστική κίνηση, ενώ το κυκλοφοριακό χάος αποτρέπει ακόμη και τους ίδιους τους Θεσσαλονικείς
να επισκεφτούν το κέντρο της πόλης. Θα πρέπει να εξηγήσει η κυβέρνηση αυτούς τους ανθρώπους βάσει ποιας λογικής κλείνει ολόκληρες περιοχές προκειμένου να γίνουν εργασίες του μετρό πριν ακόμη εξασφαλίσει την απαιτούμενη χρηματοδότηση. Θα πρέπει να εξηγήσετε επίσης χάρη ποιας σκοπιμότητας η διοίκηση του μετρό που κατασκευάζεται στη Θεσσαλονίκη εδρεύει, όπως αναφέρθηκε από τους αξιοτίμους συναδέλφους της Νέας Δημοκρατίας, εδρεύει στην Αθήνα. Δεν επιθυμώ να εκμεταλλευτώ το γεγονός της εκρήξεως βόμβας στο γραφείο μου στη Θεσσαλονίκη, γιατί αυτό, κύριε Πρόεδρε, είναι ο εύκολος δρόμος. Άλλωστε δεν διεκδικώ τα 5 λεπτά δημοσιότητας, γιατί επί 35 χρόνια δημοσιογράφος δεν αισθάνομαι την ανάγκη να έχω περισσότερη δημοσιότητα. Άλλωστε να σας πω και κάτι άλλο, με ενοχλεί το ενδιαφέρον των συναδέλφων μου δημοσιογράφων μετά την έκρηξη στο γραφείο μου στη Θεσσαλονίκη, που εκδηλώθηκε ενώ δεν είχε εκδηλωθεί σε περίπου 55 ομιλίες που έχω κάνει από αυτό το ιερό βήμα και σε περίπου 400 ερωτήσεις που κατέθεσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Όσο το ζήτημα θεωρείται προσωπικό, έχω ενοχληθεί ιδιαιτέρως από το γεγονός ότι 2 εργαζόμενοι στο γραφείο μου βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο. Όμως καλοί συνάδελφοι με πληροφόρησαν ότι ό,τι συνέβη είναι κάτι συνηθισμένο και μου συνέστησαν ψυχραιμία. Αυτό πράττω. Πολιτικά τώρα θα ήθελα να απευθυνθώ στην κυβέρνηση και να της πω ότι από παππού σε εγγονό έχει ένα χρέος. Τρομοκρατήστε τους τρομοκράτες. Διότι εν πάση περιπτώσει, σε ό,τι μας αφορά, εμείς στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό δεν τρομοκρατούμαστε και δεν κάνουμε πίσω βήμα στο να εκφράζουμε όσα πιστεύουμε για την πατρίδα, για την Ελλάδα, για τον ταλαιπωρημένο πολίτη. Επί σειρά ετών το ελληνικό κράτος αντιμετώπιζε αυτή την εντός ή εκτός εισαγωγικών εισβολή λαθρομεταναστών, έγινε αντικείμενο εκμετάλλευσης από εχθρούς και φίλους. Από τη μια πλευρά η Τουρκία βρήκε έδαφος να κερδοσκοπήσει, αφού η βιομηχανία λαθρομετανάστευσης της αποφέρει ετησίως 8 δισεκατομμύρια δολάρια. Και από την άλλη, οι εταίροι μας κατάφεραν να κρατήσουν μακριά τους το πρόβλημα, επαναπαυόμενοι στη Συμφωνία του Δουβλίνο 2, καθιστώντας την Ελλάδα πάρκινγκ λαθρομεταναστών, και επιπλέον με περίσσιο θράσος εγκαλούν τη χώρα μας επειδή αδυνατεί να εξασφαλίσει ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης, και αξιώνουν από μας να κάνουμε όλα αυτά που οι ίδιοι δεν εφαρμόζουν στις χώρες τους και μας κάνουν κριτική και από πάνω. Με λίγα λόγια, η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κατάφερε το απαράμιλο να φυλάξει επιτυχώς τα δυτικά της σύνορα, περιορίζοντας τις μεταναστευτικές ροές προς την Ευρώπη, αλλά δεν έδειξε την ίδια σπουδή και στη φύλαξη των ανατολικών της συνόρων. Αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής είναι η εύκολη παράνομη είσοδος και η δύσκολη παράνομη έξοδος. Είναι φανερό ότι η επιτυχία ή μη της προσπάθειας που καταβάλλεται για τον έλεγχο της λαθρομετανάστευσης εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό τόσο από την επίλυση του ζητήματος της επαναπροώθησης. Επιτέλους να θυμίσουμε στην Τουρκία ότι δεν είναι μια οποιαδήποτε τρίτη χώρα, αλλά μια υποψήφια προς ένταξη χώρα και ως τέτοια έχει υποχρεώσεις, όσο και από την τροποποίηση της απαράδεκτης συμφωνίας του Δουβλίνου 2. Το καταθέτω στα πρακτικά. Επιτέλους λοιπόν συζητούμε για ένα θέμα που για πολλά χρόνια αποτελούσε ταμπού και που μια απλή αναφορά σε αυτό, στο θέμα της λαθρομετανάστευσης, αρκούσε
για να χαρακτηριστεί κάποιος ρατσιστής ή ξενόφοβος, ενώ οι προτάσεις του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού για ποσόστοση και για φύλαξη των συνόρων θεωρούνται άκρως εθνικιστικές θέσεις και οι κραυγές αγωνίας των Ελλήνων πολιτών αγνοούνταν προκλητικά και ελιδωρούνταν τόσο από πολιτικές δυνάμεις όσο και από μερικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τώρα όμως που το πρόβλημα έχει γιγαντωθεί, τώρα που η κατάσταση είναι μη αναστρέψιμη, αποφάσισε λοιπόν η πολιτεία να δει τη σκληρή πραγματικότητα, σειρώμενη πίσω από τις δραματικές εξελίξεις που διαμορφώνουν η πρωτοφανής οικονομική κρίση, η έκρηξη της ανεργίας και της φτώχειας, την ίδια ώρα που άτακτες ομάδες πεινασμένων και εγκλωβισμένων στη χώρα λαθρομεταναστών απειλούν την ειρήνη και την κοινωνική συνοχή, θύματα και αυτοί μιας ανεύθυνης πολιτικής και μιας επικίνδυνης παραπληροφόρησης. Είναι κυρίαρχο δικαίωμα του κάθε κράτους η διαφύλαξη των συνόρων του και ουδής τρίτος έχει λόγο πάνω σε αυτό, ιδιαίτερα όταν κινδυνεύει η συνοχή και η ομαλή λειτουργία του κράτους. Όσο λοιπόν συνεχίζεται η μαζική εισρωή λαθρομεταναστών στη χώρα, όσα κέντρα πρώτης υποδοχής και αν δημιουργηθούν, αυτά θα κορεστούν σύντομα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και έτσι ούτε η πολιτεία θα μπορέσει να διασφαλίσει ανθρώπινες συνθήκες κράτησης ή παραμονής σε αυτούς τους ανθρώπους και παράλληλα θα συνεχίσει η χώρα να εκτίθεται διεθνώς. Με κάθε τρόπο λοιπόν και άμεσα πρέπει να διασφαλιστούν τα σύνορά μας. Αυτό θα πρέπει να κάνετε και να καταλάβετε επιτέλους ότι με την πολιτική σας έχετε οδηγήσει τον ελληνικό λαό να βρίσκεται στους δρόμους. Κάθε μέρα έξω από το Σύνταγμα. Εμείς δεν χαϊδεύουμε αυτιά, αλλά όμως κάτι πρέπει να σας λέει αυτό απέναντι στα πολιτικά παιχνίδια που σχεδιάζετε μέρα με την ημέρα, απέναντι στην προσπάθειά σας να ξεγελάσετε άλλο ένα 24ωρο τον ελληνικό λαό, πράγμα το οποίο θα πρέπει να καταλάβετε πως έχει τελειώσει. Έχετε φάει τα ψωμιά σας, η αλήθεια θα επιβληθεί όπως θα επιβληθεί και η πραγματική δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο. Ευχαριστώ.